Στο βίντεο αυτό θα παρακολουθήσουμε τον τρόπο με τον οποίο μπορούμε να εξαγάγουμε από το MySchool τα στοιχεία των μαθητών σε ένα αρχείο Excel και στη συνέχεια να τα εισαγάγουμε μαζικά στο πρόγραμμα PGym για τα γυμνάσια και λύκεια ή PDym για τα δημοτικά διαβάζοντας το αρχείο αυτό. Αρχικά συνδεόμαστε με την εφαρμογή MySchool. Αφού βεβαιωθούμε ότι βρισκόμαστε στο σχολικό έτος που μας ενδιαφέρει, συγκεκριμένη περίπτωση 2014-2015, πηγαίνουμε στο κεντρικό μενού και επιλέγουμε αναφορές μαθητών, γενικές καταστάσεις, γενικά στοιχεία μαθητών. Βλέπουμε ότι στην αναφορά αυτή επιλεγμένη προβολή είναι η προκαθορισμένη προβολή. Ποια στοιχεία μας παρέχει? Μπορώ να τα δω από τις αριθμίσεις εμφάνισης. Εδώ βλέπουμε ότι μας παρέχει αριθμό μητρώου μαθητή, επώνυμο, όνομα και όνομα πατέρα μαθητή, τίποτα άλλο, συνεπώς δεν μας εξυπηρετεί. Επομένως θα κάνουμε μια δική μας προβολή, θα της δώσουμε ένα όνομα το οποίο μας εξυπηρετεί και θα επιλέξουμε τα στοιχεία που μας ενδιαφέρουν. Προχωρούμε λοιπόν στη δημιουργία μιας νέας προβολής. Όπως είμαστε εδώ στις ρυθμίσεις εμφάνισης, επιλέγουμε αποθήκευση ως και δίνουμε ένα τίτλο στην προβολή, στοιχεία για παράδειγμα για PGym. Μας ενδιαφέρει την προβολή αυτή να τη βλέπουν μόνο όσοι εργάζονται στο σχολείο μας, συνεπώς επιλέγουμε το δεύτερο και αποθηκεύουμε με το όνομα αυτό. Η προβολή λοιπόν που θα δημιουργήσουμε έχει στοιχεία για PGym. Καταρχήν θα διαμορφώσω την προβολή αυτή. Θα επιλέξω επικεφαλίδες και υποσέλιδα και όπου υπάρχει τσεκάρισμα θα το αποτσεκάρω, διότι δεν με ενδιαφέρει τίποτα από όλα αυτά. Αυτά όλα απλώς θα μου προσθέσουν γραμμές στο Excel με τίτλους του σχολείου, ημερομηνίες και διάφορα άλλα τα οποία δεν μας ενδιαφέρουν καθόλου. Αφού λοιπόν αποτσεκάραμε, δεν έχουμε τίποτα άλλο, μπορούμε να αποθηκεύσουμε πλέον, όχι αποθήκευση ως, αποθήκευση στην προβολή στοιχεία για PGym. Στη συνέχεια επανέρχομαι στην επιλογή ταξινόμηση και κριτήρια, όπου κάνω κάποιες ρυθμίσεις και συγκεκριμένα ομαδοποίηση ανατάξη εγγραφής, ούτως ώστε να βγει το Excel ανατάξη, όπως θα γίνει και η εισαγωγή στο πρόγραμμα του Μεταλλινού. Κατάσταση φοιτησης, επιλέγω οτιδήποτε ούτως ώστε να έχω όλους τους μαθητές και αυτούς που φύγαν με μεταγραφή. Η ταξινόμηση μπορεί να γίνει με επώνυμο ή με τον αριθμό μητρώου. Κρατάω ταξινόμηση με επώνυμο και επιλέγω αρχικά την πρώτη τάξη. Εδώ βλέπω ότι έχω ένα μήνυμα με κόκκινο, ο κατάλογος χρειάζεται ανανέωση. Κάνοντας κλικ με το ποντίκι γίνεται ανανέωση του καταλόγου και πλέον οι μαθητές που βρίσκονται στο κατάλογο αυτό ανταποκρίνονται στα κριτήρια που έχω επιλέξει. Δεν έχω παρά να τσεκάρω το επιλογή όλων, οπότε όλοι αυτοί οι μαθητές της πρώτης τάξης θα εμφανιστούν στο αρχείο Excel. Στη συνέχεια πηγαίνω στις ρυθμίσεις εμφάνισης, όπου θα δημιουργήσω τη λίστα με όλα τα στοιχεία που θέλω να εξάγω. Καταρχήν θα αλλάξω τον προσανατολισμό της σελίδας από κάθετο σε οριζόντιο, θα αποθηκεύσω την αλλαγή αυτή, η οποία βέβαια δεν είναι και κρίσιμη για τη δουλειά που θέλω να κάνω. Εδώ βλέπω ότι έχω μόνο 4 πεδία, τον αριθμό μητρώου, επώνυμο μαθητή, όνομα μαθητή και όνομα πατέρα. Αυτά θα τα κρατήσω ως έχουν και θα προσθέσω κάποια άλλα στοιχεία που χρειάζομαι ακόμη και τα οποία θα τα πάρω κάνοντας κλικ πάνω στην επιλογή δείξε τις υπόλοιπες στήλες, όπου μου ανοίγει ένας πίνακας με πάρα πολλά στοιχεία, τα περισσότερα από τα οποία δεν μου χρησιμεύουν και από τα οποία θα κάνω μια επιλογή με τη σειρά που βρίσκονται στον πίνακα αυτών. Έτσι θα επιλέξω το email του μαθητή, τον αριθμό δημοτολογίου, τον αριθμό μητρώου και ούτω καθεξής. Το ποια στοιχεία θα επιλέξω και με τη σειρά που βρίσκονται στον πίνακα αυτών σας έχει σταλεί με το email που παραλάβατε για τη νέα έκδοση στο email του σχολείου σας. Επίσης, η λίστα με τα στοιχεία που θα χρειαστώ και με τη σειρά ακριβώς που βρίσκονται εδώ βρίσκεται στο PGym ή PDym για τα δημοτικά και συγκεκριμένα στη νέα φόρμα η οποία έχει προσθεθεί και είναι η εισαγωγή νέων μαθητών από το MySchool σε μορφή Excel. Εάν φέρω το ποντίκι μου πάνω στο εικονίδιο της βοήθειας,
ανοίγει ακριβώς ο πίνακας με τα στοιχεία που θα χρειαστώ και με τη σειρά που βρίσκονται στον πίνακα στυλών του MySchool. Επιστρέφω λοιπόν στο MySchool για να ολοκληρώσω τη δημιουργία της προβολής στοιχεία για pgym. Πρωτού όμως ξεκινήσω με την επιλογή των στοιχείων που θέλω από την λίστα αυτή, θα πρέπει να κάνουμε το εξής. Οι αριθμοί αυτοί που βρίσκονται κάτω από τα στοιχεία προβολής, το 20, 45 κλπ, είναι το πλάτος σε μιλιμέτρα. Αυτό θα το μικρύνω κάνοντας κλικ με το ποντίκι και σέρνοντας τη γραμμή, ώστε το πλάτος αυτό να γίνει ελάχιστο σε όλα αυτά τα πεδία, και θα σας εξηγήσω αμέσως το λόγο γιατί. Δεν με ενδιαφέρει το πλάτος, διότι με τα προηγούμενα πλάτη που υπήρχαν, όταν γίνεται η εξαγωγή σε Excel, ένα πεδίο, ας πούμε το όνομα πατέρα, είναι πάρα πολύ πιθανό να πιάσει δύο κελιά συγχωνευμένα στο αρχείο Excel. Πράγμα βέβαια το οποίο δεν το θέλουμε. Πιθανότατα δεν θα αποφύγουμε τη δημιουργία συγχωνεύσεων, αλλά θα δούμε πώς θα το αντιμετωπίσουμε. Παίρνω λοιπόν το πρώτο στοιχείο που είναι email μαθητή. Κάνω κλικ με το αριστερό πλήκτρο του ποντικού κρατώντας το πατημένο, αυτή η διαδικασία λέγεται drag and drop, σέρνω το στοιχείο αυτό και το φέρνω ακριβώς στη γραμμή του τελευταίου στοιχείου, οπότε βλέπουμε δημιουργήθηκαν δύο βελάκια. Αφήνω λοιπόν το πλήκτρο του ποντικού και γίνεται η εισαγωγή του στοιχείου αυτού. Προχωρώ στο επόμενο στοιχείο που θέλω και που είναι ο αριθμός δημοτολογίου. Αριστερό κλικ στο ποντίκι κρατημένο, σέρνω, φέρνω ακριβώς εδώ, όταν εμφανιστούν τα δύο βελάκια αφήνω και γίνεται η εισαγωγή και του στοιχείου αυτού. Ας πάρω και τον αριθμό μητρώου αρένων, το σέρνω και το αφήνω να πέσει. Και συνεχίζω με αυτόν τον τρόπο τη διαδικασία για να εισάγω όλα αυτά τα πεδία που χρειάζομαι. Εάν έχω ξεχάσει κάποιο πεδίο ή θέλω να αλλάξω κάποια σειρά, μπορώ με το αριστερό πλήκτρο του ποντικού να πιάσω ένα πεδίο και να το σύρω πάλι και να το βάλω στη θέση που θέλω, αφήνοντάς το τη στιγμή που εμφανίζονται τα δύο βέλη. Έτσι, ο αριθμός μητρώου λοιπόν αρένων θα μπει σε αυτή τη θέση. Αυτό σας το έφερα ως παράδειγμα, εγώ το θέλω εκεί που το είχα βάλει αρχικά. Συνεχίζω λοιπόν τη διαδικασία αυτή και ολοκληρώνω τη λίστα. Ολοκλήρωσα λοιπόν την εισαγωγή όλων των στοιχείων που χρειάζομαι και είναι όλα αυτά. Αποθηκεύω και έτσι έχω ολοκληρώσει την καινούργια αυτή προβολή που την έχω ονομάσει στοιχεία για το pgym και η οποία είναι ορατή μόνο για τη σχολική μου μονάδα. Για να δημιουργήσω τώρα το αρχείο Excel, κάνω κλικ στην επιλογή προεπισκόπηση και εδώ επιλέγω το είδος του αρχείου στο οποίο θέλω να εξαχθούν τα στοιχεία αυτά. Επιλέγω λοιπόν XLS και πατάω την πρώτη δισκέτα που λέει αποθήκευση. Εδώ έχω δύο επιλογές, ή να ανοίξω κατευθείαν το αρχείο σε Excel ή να το αποθηκεύσω. Θα το ανοίξω εγώ καταρχήν και το αποθηκεύω μετά. Προτού συνεχίσω θα κάνω έναν έλεγχο να δω μήπως κάποιο πεδίο καταλαμβάνει δύο κελιά, δύο στήλες δηλαδή, συγχωνευμένες. Αυτό μπορεί να γίνει ως εξής. Κάνω κλικ στο πεδίο αύξον αριθμός και βλέπω ότι έχω μόνο τη στήλη α. Συνεχίζω στο δεύτερο πεδίο, η στήλη B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O. Στο επώνυμο κηδεμόνα όμως βλέπω ότι έχω δύο στήλες οι οποίες έχουν συγχωνευτεί. Αυτό θα πρέπει να διορθωθεί. Ας ολοκληρώσω τον έλεγχο και στη συνέχεια το διορθώνω. Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z, A, A, B, A, C, A, D, A, E, A, F, A, G. Δεν έχω άλλα συγχωνευμένα κελιά. Έρχομαι λοιπόν εδώ και θέλω να φύγει η στήλη αυτή η οποία είναι άδεια. Την επιλέγω λοιπόν και ανάλογα με την έκδοση Office που έχετε, αυτή η έκδοση είναι η 2007, έχω το Delete εδώ, κάνω κλικ στο Delete και φεύγει η στήλη αυτή. Έτσι λοιπόν
έχω O, επώνυμο κηδεμόνα, P, το έτος γέννησης και από εδώ και πέρα δεν έχω κανένα πρόβλημα. Για διευκόλυνσή μου κατά την εισαγωγή των στοιχείων από το αρχείο Excel στο πρόγραμμα PGIM ή PDIM θα αριθμίσω τις στήλες και αυτό μπορεί να γίνει ως εξής. Προσέξτε εδώ ότι η γραμμή 1 είναι μια πάρα πολύ στενή γραμμή την οποία μπορώ να φαρδίνω πηγαίνοντας το ποντίκι πάνω σε αυτή τη γραμμή, κάνοντας κλικ με το αριστερό, κρατώντας, το σέρνω και αυξάνω το ύψος της γραμμής αυτής. Για να αριθμίσω τώρα τις στήλες, στο α1 κελί βάζω τον αριθμό 1, στο β1 κελί βάζω τον αριθμό 2 και κάνω το εξής. Επιλέγω τα δύο κελιά, επιλέγω bold για να είναι καλύτερα ορατά, επιλέγω κεντράρισμα πάνω κάτω, κεντράρισμα δεξιά αριστερά, τα κάνω κόκκινο χρώμα για να είναι πιο έντονα και όπως είναι επιλεγμένα και τα δύο, εδώ κάτω δεξιά έχει ένα τετραγωνάκι, το πιάνω μόλις γίνει σταυρός με το αριστερό πλήκτρο του ποντικού και κρατημένο το σέρνω μέχρι τέλος. Βλέπετε ότι έχει προσθέσει αρρύθμιση σε όλα τα κελιά. Το πλάτος κάθε κελιού μπορώ να το αυξομοιώσω από εδώ. Δηλαδή εδώ κάνοντας το λίγο πλατύτερο για να είναι ορατό και το 15 και μπορώ επίσης να τα χωρίσω με γραμμές από εδώ επιλέγοντας all borders, δηλαδή περίγραμμα σε όλα. Έχω τώρα κουτάκια αριθμημένα, κόκκινα, έντονα, ούτως ώστε να είναι πολύ πιο εύκολα ορατά. Μπορώ να προχωρήσω στην αποθήκευση. Θα αποθηκεύσω επιλέγοντας αποθήκευση ως ή save as στα αγγλικά. Μπορώ να το κάνω σε οποιαδήποτε φόρμα θέλω. Θα επιλέξω την φόρμα του Office 97-2003. Θα δώσω ένα κατάλληλο όνομα. Παραδείγματος χάρη μπορώ να πω My School Α, υπονοώντας την πρώτη τάξη και μπορώ να το αποθηκεύσω όπου θέλω. Θα το βάλω παραδείγματος χάρη στην επιφάνεια εργασίας και έτσι μπορώ να προχωρήσω τώρα στην εισαγωγή των στοιχείων. Ερχόμαστε λοιπόν στο πρόγραμμα PGIM ή PDIM αντίστοιχα για τα δημοτικά και βλέπουμε ότι στην επιλογή My School έχει προσθεθεί μια νέα επιλογή εισαγωγή νέων μαθητών από το My School σε μορφή Excel. Επιλέγω λοιπόν και λαμβάνω μια προειδοποίηση για τον τελευταίο αριθμό μητρώου που έχει χρησιμοποιηθεί ήδη στο πρόγραμμα. Επομένως, η αριθμή μητρώου των μαθητών που πρόκειται να εισαγάγεται από το αρχείο Excel δεν μπορεί να είναι μικρότερη ή ίση από τον τελευταίο αυτό αριθμό που για τη συγκεκριμένη περίπτωση είναι το 4962. Εάν έχουμε αριθμούς μητρώου μικρότερους ή ίσους από το 4961 σε συγκεκριμένη περίπτωση, τότε αυτοί θα σημειωθούν με κόκκινο και θα πάρουμε προειδοποίηση ότι αν προχωρήσουμε στην αποθήκευση θα έχουμε διπλοεγγραφές. Θα το δούμε όμως σε ένα παράδειγμα παρακάτω. Συνεχίζω λοιπόν και επιλέγω το αρχείο Excel. Το έχω σώσει στην επιφάνεια εργασίας με το όνομα My School Α, οι μαθητές πρώτης τάξης. Βρίσκονται στο πρώτο φύλλο του Excel τα στοιχεία που θέλω. Η γραμμή του πρώτου μαθητή είναι η 4. Πράγματι η 4 είναι τα στοιχεία του πρώτου μαθητή. Και πατώντας το εικονίδιο αυτό για πρώτη φορά που θα το χρησιμοποιήσετε θα μας δώσει τους αριθμούς αυτούς εδώ των στυλών όπως τις επιλέξαμε και αυτό για να μας απαλλάξει από τον κόπο να κάνουμε την αντιστοίχηση ένα προς ένα. Έτσι λοιπόν κάνω κλικ στο πλήκτρο αυτό, θέλω να συνεχίσω ναι και είναι έτοιμη η αρρύθμισή μου για να διαβάσω το Excel. Προχωρώ λοιπόν στην ανάγνωση. Έχει ενεργοποιηθεί το εικονίδιο αυτό. Ωραία, είναι έτοιμο. Προτού πατήσω αποθήκευση, θα κάνω έναν έλεγχο να δω αν τα στοιχεία που έχουν μπει είναι στη σωστή θέση. Δηλαδή αριθμός μητρώου, επώνυμο, όνομα, όνομα πατέρα, μητέρας, γένος μητέρας, φύλλο μαθητή, αριθμός μητρώου, τοποθεσία μητρώου αρένων, αριθμός δημοτολογίου, τοποθεσία δημοτολογίου, έτος γέννης σωστά, ηθαγένεια,
χώρα καταγωγής, θρήσκευμα, επάγγελμα, πατέρα, μητέρας, διεύθυνση, ΤΑΦΚΑΠΑ περιοχή, τηλέφωνο 12, κηδεμόνας, επώνυμο κηδεμόνα, όνομα κηδεμόνα, όνομα σχολείου προέλευσης, ημερομηνία εγγραφής, τμήμα, email, κινητό. Επομένως μπορώ να προχωρήσω στην αποθήκευση. Υπόψη ότι εδώ είχαμε μια στήλη, σχολικό έτος. Για τα παιδιά της πρώτης τάξης θα συμπληρώσει αυτόματα το τρέχον έτος, δηλαδή το 14-15. Για τα υπόλοιπα παιδιά των άλλων τάξεων δεν θα συμπληρωθεί αυτό το πεδίο. Αποθηκεύω λοιπόν και το πρόγραμμα με πληροφορεί ότι αποθηκεύτηκαν 62 μαθητές. Μπορώ λοιπόν να πάω στην καρτέλα στοιχείων των μαθητών και βλέπω τα στοιχεία του πρώτου μαθητή. Τα στοιχεία αυτά είναι εντελώς φανταστικά. Βλέπω στην πρώτη εγγραφή το σχολείο προέλευσης, το σχολικό έτος γιατί πρόκειται για πρώτη τάξη, ημερομηνία εγγραφής 11/9/15, τάξη πρώτη. Μπορούμε να δούμε και συνολικά την κατάσταση της πρώτης τάξης. Έχουμε 62 μαθητές, 30 αγόρια, 32 κορίτσια. Ολοκληρώσαμε λοιπόν την εισαγωγή και συνεχίζουμε έτσι με την δευτέρα τάξη και με την τρίτη τάξη και έχουμε όλα τα στοιχεία στο πρόγραμμα του Μεταλλινού, τα οποία αντλήσαμε από την εφαρμογή MySchool. Προτού ολοκληρώσουμε την παρουσίαση αυτού του βίντεο, θα ήθελα να συμπληρώσω δύο ακόμη πράγματα. Το ένα είναι ότι η χρήση του εικονιδίου αυτού, για πρώτη φορά μετά την εγκατάσταση της νέας αναβάθμισης, μας δίνει τη σειρά των αριθμών που χρειαζόμαστε ακολουθώντας τις οδηγίες που προαναφέραμε για την δημιουργία του Excel από το MySchool. Βεβαίως, εμείς μπορούμε να κάνουμε ένα Excel το οποίο να έχει κάποια επιμέρους στοιχεία και με διαφορετική σειρά. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεσμευόμαστε από την σειρά αυτή η οποία είναι η προκαθορισμένη. Μπορώ λοιπόν να τη διαγράψω και εδώ να δημιουργήσω μια καινούρια σειρά. Ας πούμε έχω ένα Excel στο οποίο ο αριθμός μητρώου για παράδειγμα είναι στη στήλη 5, το επώνυμο στη στήλη 6, το όνομα στη στήλη 7, το πατρόνυμο στη στήλη 8 και ας πούμε το φύλο στη στήλη 10 και μπορώ να αποθηκεύσω αυτή τη σειρά για μελλοντική χρήση. Έτσι, εάν μετά την αποθήκευση κάνω χρήση αυτού του πλήκτρου, θα δω ότι η σειρά είναι αυτή η οποία αποθήκευσα τελευταία. Εάν όμως θέλω να εμφανίσω και πάλι τη σειρά η οποία εμφανίζεται όταν για πρώτη φορά χρησιμοποιήσουμε την αναβάθμιση, τότε δεν έχω παρά να κάνω το εξής: να διαγράψω, να αποθηκεύσω την κενή φόρμα και από εδώ και πέρα πλέον όταν χρησιμοποιήσω το εικονίδιο αυτό η φόρμα θα συμπληρωθεί με την προκαθορισμένη αυτή σειρά. Το δεύτερο το οποίο θέλω να επισημάνω είναι το ότι το πρόγραμμα ελέγχει κατά την εισαγωγή των στοιχείων τους αριθμούς μητρώου για τυχόν δίπλα εγγραφή. Εδώ θα κάνω ένα ακραίο παράδειγμα και θα δοκιμάσω να εισαγάγω τα στοιχεία που ήδη έχω εισαγάγει από το αρχείο Excel. Θα χρησιμοποιήσω δηλαδή το ίδιο αρχείο. Το επιλέγω για μία ακόμη φορά. Είναι το MySchool Α, όπως είχαμε πει. Τα υπόλοιπα στοιχεία δεν χρειάζονται αλλαγή και διαβάζω το αρχείο αυτό. Παρατηρώ ότι όλοι οι αριθμοί μητρώου κοκκινίζανε, που αυτό σημαίνει ότι ήδη υπάρχουν μέσα στο πρόγραμμα, άρα με την αποθήκευση θα γίνει δίπλα εγγραφή. Βρέθηκαν 62 μαθητές με αριθμό μητρώου μικρότερο ή ίσο από το μέγιστο αριθμό μητρώου που ήταν το 5028. Εδώ βέβαια θα πρέπει κανονικά να μην αποθηκεύσουμε, διότι θα είναι όλοι οι μαθητές ουσιαστικά αυτοί διπλοεγγεγραμμένοι. Θα προχωρήσουμε όμως στην αποθήκευση, παρόλο που είναι ακραίο το παράδειγμα, απλώς για να δούμε τι συμβαίνει. Όταν έχουμε έστω και έναν κόκκινο αριθμό, τότε αμέσως θα ανοίξει η φόρμα ελέγχου διπλοεγγραφών αριθμού μητρώου. Το σωστό είναι εδώ, όταν έχουμε ένα-δύο κόκκινους αριθμούς μητρώου, να βγούμε από το πρόγραμμα, να διορθώσουμε το Excel και να επαναλάβουμε την εισαγωγή, ούτως ώστε να μην έχουμε θέμα διπλοεισαγωγής. Εδώ θα αποθηκεύσω. Παρόλο που το παράδειγμα είναι ακραίο, αποθηκεύτηκαν 62 μαθητές, αλλά αυτόματα ενεργοποιείται η φόρμα ελέγχου των αριθμών μητρώου και βλέπω ότι όλοι οι μαθητές ουσιαστικά έχουν γραφεί για μία δεύτερη φορά. Εδώ αν θέλω να διαγράψω μαθητές, αυτό θα το κάνω από την επιλογή στοιχεία διαγραφή μαθητών, επιλέγοντας αυτούς που θέλω να διαγράψω. Για παράδειγμα, εντελώς στοιχεία επιλέγω κάποια ονόματα,
Ας πούμε ότι αυτό είναι το σύνολο των μαθητών που θέλω να διαγράψω. Αποθηκεύω, χρησιμοποιώ το εικονίδιο της διαγραφής, επιβεβαιώνω και η διαγραφή ολοκληρώθηκε. Εδώ ολοκληρώνεται η παρουσίαση του βίντεο αυτού με τις οδηγίες για την εισαγωγή των στοιχείων από το MySchool στην εφαρμογή PGym ή PDym για τα δημοτικά και ελπίζω να σας βοηθήσει στη διαδικασία αυτή.